Τώρα καφέδες απαγορεύονται μέσα. Οι καφέδες απαγορεύονται μέσα, λέμε. Οκ, ναι. Εκείνα τι κάνεις? Ναι. Ήρθαν κι άλλοι ήρθαν. Κάτσε Μαρία. Όχι, φέρ' το εδώ. Περιμένω να δώσω Μαρία, δεν με περιμένουμε άλλο, Το έχω ζήσει. Και ξέρετε ποιο το χειρότερο, κύριε Αντώνη? Τώρα που είχα πάει μια εκδρομούλα, ήταν όλοι Έλληνες. Τελευταία στην πάρα πολύ καφέ. Δεν θυμάται καφέ τελικά να πάμε καφέ. Όχι, απλά γιατί θα το κάνουμε. Τα γεροντάκια του Βενζίνια θα πηγαίνανε. Τους είδατε όταν σχολάμε, φοράνε καλοκαιρινά. Θεωρώ ότι μπορούμε να πιάσουμε καταρχάς πάρα πολλές ομάδες που πηγαίνουν έρχονται. Εκεί πέρα με ένα καλό offer τώρα. Καλά, βάζει Αυτό είναι εξασφαλισμένο λες. εσείς ενώ το γήπεδο καλοκαίρι. Δηλαδή με ένα καλό offer στην ΕΕ μπορεί να πιάσει. Ασφαλισμένα τα έχουμε και να πιάσει, αλλά έχουμε το χειμώνα. Ποιος μετακινείται, το κλειστό του καλοκαίρι. Ο Μαλαντής θα παίρνει νομίζω Δεν ξέρω, τι έχουμε μετά. συν της ομάδας που πήγαινε έρχονται στον Κολοσσό, δηλαδή εκεί πέρα μπορούμε να πιάσουμε έργο. Ναι, αλλά εκεί πιστεύω θα είναι. Μόλις πάρουμε την τροφή θα πάνε το μοναστήρι στα αριστερά. Εγώ έκανα ένα λάθος, δεν είδα το σωστό. Το επόμενο μου πάθος δεν είναι σαν αυτό. Ξέρω ότι ο λάθος δεν ήταν αρκετό. Το σώμα μου να αλλάξει. θέμα το οποίο θα ήθελα να θυμάστε είναι ότι υποτίθεται ότι κάτω από αυτά τα δέντρα, τα οποία ονομάζουμε σπορείς, Βάλε Facebook μετά, θα σου κάνουμε like. Αρχίσαμε. Το πιο ωραίο λουλούδι έχω. είναι το είδος το οποίο να χτυπήσουμε, διότι σχέδιο του χρόνου είναι αρθεκτικό στην Ασία. Να χωράει το Δεν ξέρω αυτός λέει φυτεύει. Καλέ! Μην τον παίρνετε το είναι σκοτεινά τώρα στην Κάρλα. Είναι σκοτεινάκι που κάτσες. Βλέπεις εδώ, βλέπεις. Κύριε Αντώνη. Νίκο. Νίκο, για δες. Βλέπει.
Εδώ βάλαμε, πάμε μπροστά εδώ. Πάμε, άλλα 3 εκεί. Έλα Βαλεντίνα, έλα. Αλλού τώρα που σκάβω εγώ, παιδιά. Εδώ έβραμε και πέτρα τώρα. Φέρτε το κοπρεσέρ. Εδώ Αρχιγένεια, εδώ Αρχιγένεια. Ναι. Αυτό είναι. Κρατήστε το λίγο έτσι. Μπράβο, άσο σήμερα. Θα τελειώσω. Πού? Άσο, άσο. Εδώ. 4 μέτρα θα είναι. Τι να είναι. Ξέρεις την οικογένεια το καμεραμάν. Πάμε το λουμινά. Εδώ. Πιο πέρα, εδώ. Μπράβο, άρα. Είχες και 3 εκεί. Θα τελειώσουμε το δεντράκι και πάμε. Πάμε, ο Σωτήρης είναι δυναμής. Δυναμίτης. Ναι. Πώς είναι το παλσόμετρο. Σωτήρης. Ένα όνομα δώσου. Σωτήρης. Πάμε. Πρόσεχε. Είναι στο χαρίζω αυτό, θες. Μπράβο Μαριούλη μου. Πολύ ωραία. Θέλουν τα παιδιά λάκκο να ανοίξουμε. Μπράβο. Τόσο σακουλάκι να το μαζέψω για μετά εκεί. Μπράβο. Πάρτε το μέσα. Ωραία. Βάλε τώρα κομματάκι. Ρίξε το κομματάκι μέσα. Πρόσεχε. Εντάξει είσαστε. Γι' αυτό θα ανοίξουμε λίγο. Ναι, και τα πίνει. Μπράβο. Έλα από πίσω. Αύριο είστε στη Ροδιακή όλοι. Ο ανεμοστρόβιλος, αλλά αυτός ήταν πύρινος. Πέρασε από εδώ, ξεκίνησε από αυτό εδώ το κύλωμα και πέρασε από εδώ, πάνω από το αποθηκάκι εκεί, όλες οι κεραμοσκεπές ήταν καμένες. Τις έκαψε όλες. Και το κεραμίδι θέλει 1200 βαθμούς Κελσίου για να ψηθεί. Παρόλα αυτά, καταστράφηκε, κάηκε. Όμως, ο μικρός ναός δεν έπαθε τίποτα. Ούτε τα τζάμια του δεν ράγισαν. Ούτε οι μεμβράνες στο τζάμι πάνω δεν έπαθε τίποτα. Καταπληκτικό.
Είναι η Ιερά Μονή της Παναγίας Υψενής, του ύψους, αλλά αν προσέχετε έχει και αρκετό γύψο μέσα το έδαφος, οπότε μπορεί να είναι και η γυψενή. Το ριάκι που βλέπετε να κατεβαίνει εδώ καταλήγει στο λιμανάκι της Λάρδου, το οποίο είναι το γυψάδικο που λέμε. Οπότε το εμπόριο γύψου που γινόταν κάποτε ξεκινούσε ουσιαστικά από εδώ. Ο δεύτερος ναός, ο μεγαλοπρεπής, είναι ο Άγιος Μελέτιος, 12 Φλεβάρι γιορτάζει. Ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 2011 και ολοκληρώθηκε τον Οκτώβριο του 2022. Τον Αύγουστο του 2023, δηλαδή 10 μήνες μετά, έσωσε τις μοναχές. Γιατί αρνήθηκαν να εγκαταλείψουν το μοναστήρι, μπήκαν όλες μέσα, πέρασε από πάνω τους η φωτιά. Το Αύγουστο του 2022 έγιναν τα εγγένεια. Ναι. Λίγο πιο πριν ήθελα να Ναι. εγγενιάστηκε τότε. Το βλέπουμε τέλος πάντων, ναι, προφανώς, εντάξει, τα εγγένεια σηματοδοτούν την ολοκλήρωση και το ναι. Τώρα μέσα έχει ξεκινήσει και η αγιογράφηση. Αλλά αν δεν έμεναν οι μοναχές μέσα, σίγουρα δεν θα έμενε και κάποιο πυροσβεστικό όχημα εδώ, οπότε η ζημιά θα ήταν πολλαπλάσια. Γι' αυτό το λόγο η δική τους η αυτοθυσία είναι, αν θέλετε, και ένα μάθημα για όλους μας. Και ο κάτω ναός, παρότι πέρασε από πάνω η φωτιά έκαιγε ακόμα και τον αέρα, παιδιά. Στο έδαφος, πάνω στο λιθόστρωτο, υπήρχε φωτιά. Δεν υπήρχε καύσιμη. Πώς ήταν τέτοιες οι θερμοκρασίες, ώστε ακόμα και το οξυγόνο καιγότανε. Η δική σας η έκταση είναι, υπάρχει ένα κομμάτι εδώ και ένα κομμάτι κοντά στο φράγμα Γαδουρά. Μόλις έχουμε την έγκριση από εκεί και έχουμε ολοκληρώσει από εδώ, θα μετακινηθούμε από εκεί. Οπότε ακολουθήστε μας, είναι η καλύτερη υποστήριξη που μπορείτε να μας παρέχετε. Και γράψτε μια καλή κουβέντα και για μας. Πώς λέγεται η σελίδα σας? Για τη φύση.